Καλημέρα σε όλους τους φίλους. Σήμερα κάνουμε μια επίσκεψη στα διόροφα. Να δούμε σε τι στάδιο βρίσκονται. Έχουμε ένα μελισσάκι με την ευκαιρία. Επειδή παραξενεύονται πολύ από τα κυρόπανα που χρησιμοποιώ, αυτά τα κυρόπανα είναι πετσέτες της μάνας μου. Όταν πέθανε η μάνα μου είχε πάρα πολλές πετσέτες καινούριες κουζίνας, τις οποίες η γυναίκα μου δεν τις ήθελε, και για να μην τις πετάξω τις έκανα κυρόπανα. Οπότε είναι κοιμήλιο οικογενειακό, γι' αυτό τις κρατάω ακόμα. Πάμε να δούμε τα μελισσάκια μας τώρα. Μέλι. Τράβα κοντά. Βαρύ πλαίσιο, μέλι. Φρέσκο μέλι. Για να δούμε αν στάζει. Δεν θέλω να το τυλάξω πολύ. Πρώτο πλαίσιο μέλι. Τράβα λίγο τα σπίγματα της γύρω στο κέντρο. Δεύτερο πλαίσιο μέλι. Ελαφρύ πλαίσιο αυτό, έχει γόνο. Άκη Βασίλισσά σου στο πάτωμα. Δεν βάζω διάφραγμα, βασιλικό διάφραγμα, γιατί είναι η εποχή της σμηνουργίας. Αν το κάνω αυτό, σφίξουν λίγο παραπάνω τα μελίσια κάτω, γόνος, άσπρος γόνος, ωραίος, σε καινούργιο πλαίσιο, φρεσκοχτισμένο. Δεν θα μου μείνει μελίσι για μελίσι, οπότε δεν θα έχω ευκαιρία όλη τη βδομάδα να έρχομαι στα μελίσια λόγω δουλειάς. Ένα Σαββατοκύριακο μας μένει για τα μελισσάκια, οπότε είναι δύσκολο να τα προλάβουμε. Τράβα, κοντά να βλέπει ο κόσμος. Τα μέλια. Μέλια. Φρέσκο μέλι. Και εδώ. Ελπίζω να φαίνεται, γυαλίζει. Λοιπόν, είχαμε δύο πλαίσια που είχε ανεβεί η Βασίλισσα και έχει γεννήσει. Όλα τα υπόλοιπα είναι μπλοκαρισμένα με μέλια. Και αυτό φαίνεται. Και να βρούμε στο τσίψαν. Τσίψαν. Μάλλον τσιμπάνε το γιο μου. Εδώ ένα κακοχτισμένο πλαίσιο κεφινόγονο. Αυτό το πλαίσιο μόλις κολλαφτεί ο κεφινόγονος θα γεμίσει μέλι, οπότε δεν μας πειράζει που είναι κοφτιαγμένο. Να δούμε λίγο από κάτω. Για τραβά λίγο. Να δούμε πως φαίνεται, δεν θα το ανοίξω. Κοιτάξτε λίγο πως είναι. Αυτά για σήμερα. Ευχαριστούμε που μας βλέπετε. Κάντε εγγραφή, κάντε like, κάντε σχόλια.
Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.